Έλα, να σας βλέπω. Ας πόσο μας έχουμε και εγώ. Δεξιά, κομμιτάζει ο... Πάμε, πάμε! Πάμε γρήγορα! Πάρε φόρα μας το γιατί. Και όλα τα άλλα πόδια είναι κάποιο. Τώρα κόψε δεξιά. Έβγαλε καμπής να μην σε βλέπει, έλα. Θα έρθει ο Παπέλης, ναι, εγώ τον έβαλα, επίτηδες. Ναι, ναι. Αρτηρίο. Μακρύ, γι' αυτό. Όπα. Τα σκαφτούλα. Είναι μακρύ, αυτό είναι. Τις λες και σου πήρε το θάρρος μου. Λοιπόν, αυτός που έρχεται τώρα είναι λίγο επικίνδυνος. Θέλω να πάτε όλοι λίγο πίσω. Το ξέρουμε. Λίγο πίσω.